Όταν αγαπώ, όταν αγαπώ, όταν αγαπώ, είμαι εδώ. Δεν βλέπω τα λιγότερα, έχω δει τα περισσότερα. Συνολικότερα, κατευθύνομαι στα ενδότερα. Πουλάει ακριβότερα, τη ζει με τα φθηνότερα. Μισώ τα ελικόπτερα, δεν θέλω τα χειρότερα. Οι αναμνήσεις πάνε και έρχονται, βρίσκω απογραφές. Ανάπολο το χθες και μου ανεβαίνει ο καφές. Συνταγές για την επιβίωση στο στρες. Εδώ δίνουν συμβουλές και καταστρέφουν γενιές. Αυτή τη χώρα όλοι γυρεύουμε ένα θαύμα. Μα ίσως ζούμε από αυτό και έχω τραύμα. Μα αν έχω τρελαθεί, βλέπω μόνο ένα πράγμα. Ραπ και μουσική, λίγη τύχη και όλα χάρμα. Ράδιο το τετράδιο μου λέει το καιρό. Τη λίγο το τσιγάρο μου ανάποδα μερό. Τα αφήνω να κυλάει σαν νερό. Το ράπ είναι νερό, να ξέρεις μέσα σε ένα νεφρό. Δεν θέλω άλλα ευρώ, θέλω πέσος και χορό. Τεκίλα για ωρό, κοκκινό στο Μεξικό. Τρομερό, δεν ξέρω αν μπορώ να κρατηθώ. Στον κόσμο νοερός, συναισθηματικά νεκρός. Όχι μόνο βαρύς, ο ύπνος βαθύς, κοσμός απαθής. Αν θες τα πάθη μου να δεις, έχω μαλλιά ηθαλή, μεγάλη επιμονή. Χοντρά PTSD και λεπτή υπομονή. Γιατί το να πεινάς σε κάνει τρελό και μη μου λες πως δεν το λέμε έτσι εδώ. Γιατί το να πεινάς σε κάνει θολό. Ή θα σε σβήσει ή θα σβήσεις από σένα τι αγαπώ. Γιατί το να πεινάς σε κάνει τρελό και μη μου λες πως δεν το λέμε έτσι εδώ. Γιατί το να πεινάς σε κάνει θολό. Ή θα σε σβήσει ή θα σβήσεις από σένα τι αγαπώ. Όταν αγαπώ, όταν αγαπώ, όταν αγαπώ, είμαι εδώ. Αν αυτό που ακολουθεί είναι να βγαίνουν οι αριθμοί, τότε μακάρι να μην ήξερα αριθμητική. Θα κάνω μια ευχή και αν ποτέ ακουστεί, ελπίζω μη πεθάνει άλλος από πολιτική. Τσουκρίζω στα καλύτερα γιατί τα έχω ζήσει. Σαν το καλύτερο με θύση με έχουν στιγματίσει. Ελπίζω τα καλύτερα σ' όσους με έχουν αφήσει. Συνήθως τα αρπετά κατοικούν κοντά στη φύση. Θέλω να παίζουν τα κομμάτια μου σαν GTA. Είναι ο ρόλος μου εδώ, δεν έχει autoplay. Μπαίνω σε τρύπες και βγάζω τα χρέη. Τι λέει, θέλω να ράζουμε να μας το ρέει. Τι λέει, με ρωτάν πολύ και το αποφεύγω. Επισκιάζω συναισθήματα που τρέφω. Τους διασκεδάζω, τα τρέχω, το έχω και το αντέχω. Το θέλω και το γυρεύω. Κύκλους κάνω πάλι γύρω από το κέντρο. Θέλω να γράψω τα κομμάτια που με εκφράζουνε. Συνήθως σαν σκοτάδια μου κάποιοι με επηρεάζουνε. Έχω κολλήσει σε σημεία που ακουμπάν το μηδέν. Τουλάχιστον στο τέλος έμαθα πως να εκφράζομαι. Βλέπω στα μάτια το σκοτάδι μου και χάνομαι. Αισθήσεις σαν τη γεύση που απεχθάνομαι. Να ξυπνήσεις και να λες πως θα πεθάνουμε. Μα κάποιες μέρες κάπως τα απολαμβάνουμε. Γιατί το να πεινάς σε κάνει τρελό και μη μου λες πως δεν το λέμε έτσι εδώ. Γιατί το να πεινάς σε κάνει θολό. Ή θα σε σβήσει ή θα σβήσεις από σένα τι αγαπώ. Γιατί το να πεινάς σε κάνει τρελό και μη μου λες πως δεν το λέμε έτσι εδώ. Γιατί το να πεινάς σε κάνει θολό. Ή θα σε σβήσει ή θα σβήσεις από σένα τι αγαπώ.